Καλησπέρα παιδιά. Στο σημερινό μάθημα θα σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε εισαγωγή δεδομένων σε μορφή shapefile από το ίντερνετ στο QGIS, δηλαδή πώς να κατεβάζουμε αρχεία σε μορφότυπο shapefile και να τα κάνουμε εισαγωγή σαν layer στο GIS, όπως και να κάνουμε εισαγωγή χάρτη στο GIS. Και να σας πω και 2-3 πραγματάκια που ξέχασα να σας πω την προηγούμενη φορά, στο προηγούμενο βίντεο. Οπότε ανοίγουμε ένα καινούριο project και όπως σας είπα στο προηγούμενο βίντεο, εισαγωγή χάρτη κάνουμε από εδώ πέρα στο His Styles. Πατάμε και βάζουμε το χάρτη που μας ενδιαφέρει. Όταν κατεβάζουμε το GIS συνήθως έχει αυτούς τους δύο χάρτες, το Global Terrain και το OpenStreetMap. Πείτε ότι εμείς θέλουμε να βάλουμε κάποιον άλλο χάρτη όπως έχω εγώ εδώ πέρα. Ακολουθούμε τα εξής βήματα. Πάμε στο Google και γράφουμε στο Google His Google Maps και μας βγάζει εδώ πέρα, σε αυτή την ιστοσελίδα. Πατάμε εδώ που λέει Hatari Labs ή εδώ πέρα στο QGIS Greece ή γενικά σε όποια σελίδα μας βολεύει τον καθένα και πάμε εδώ πέρα που λέει URLs και εδώ πέρα μας έχει διάφορους χάρτες. Π.χ. πείτε ότι εμείς θέλουμε να πάρουμε τον roadmap, τον πιάνουμε και πατάμε αντιγραφή. Μετά πάμε στο His Styles, πατάμε πάνω του να γίνει μπλε, πατάμε δεξί κλικ, New Connection, δίνουμε όνομα στο χάρτη μας, π.χ. roadmap, και εδώ πέρα βάζουμε το URL που κάναμε πριν από την ιστοσελίδα αντιγραφή και πατάμε paste και πατάμε OK. Και όπως βλέπουμε μπήκε ο χάρτης στο browser μας. Τώρα για να το βάλουμε το χάρτη πατάμε αριστερό κλικ ή τον κάνουμε drag κάτω και όπως βλέπουμε ο χάρτης μας μπήκε. Τώρα για να είναι σωστός πρέπει να βάλουμε και τις ελληνικές συντεταγμένες όπως έχουμε πει πάντα. Το Greek Grid 200, πατάμε Apply και OK. Και όπως είδαμε τώρα φορτώθηκαν οι ελληνικές συντεταγμένες. Τώρα φορτώνει. Και βλέπετε π.χ. πως σου έχει το οδικό δίκτυο της Ελλάδος ο συγκεκριμένος χάρτης και όσο πιο zoom κάνουμε τόσο πιο πολύ λεπτομέρεια έχει για τους χάρτες και τους δρόμους. Τώρα στο επόμενο βήμα θα μάθουμε πώς να κάνουμε εισαγωγή δεδομένων από το ίντερνετ σε μορφότυπο shapefile. Δηλαδή στην ουσία πώς να κατεβάζουμε shapefile δεδομένα από το ίντερνετ και να τα κάνουμε εισαγωγή στο project μας. Πάμε ξανά στο ίντερνετ, στο Google και πατάμε Geodata. Το geodata.com για κάποιο λόγο όταν πας να κατεβάσεις αρχεία δεν στα κατεβάζει, δεν ξέρω γιατί. Γράφει ότι υπάρχει πρόβλημα, δεν ξέρω αν κάνουν κάποιο update την ιστοσελίδα τους. Οπότε πάμε εδώ πέρα στο οργανισμό Helix και μας ανοίγει αυτό εδώ πέρα το παράθυρο. Και μας ενδιαφέρει εδώ που λέει μορφότυποι να πατήσουμε αυτούς που γράφει shapefile. Και μας ανοίγει ότι έχει shapefile. Πείτε ότι εμείς θέλουμε να δούμε, να επεξεργαστούμε κάτι πάνω στα εκτροφία θυραμάτων. Πατάμε πάνω του και πατάμε εδώ που λέει shape, που είναι shapefile και πατάμε μεταφόρτωση. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα κατεβαίνει και πατάμε πάνω στο αρχείο που κατέβηκε. Μετέπειτα πατάμε δεξί κλικ πάνω του και το κάνουμε αντιγραφή και το πάμε στον υπολογιστή και να τοποθετήσουμε στο φάκελο C. Του κάνουμε επικόλληση και όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι τα αρχεία μου. Έπειτα πάω στο GIS και εγώ πείτε ότι θέλω να κάνω εισαγωγή στο χάρτη που έχω βάλει τα καινούργια δεδομένα τα οποία κατέβασα. Κάνω εδώ πέρα ένα refreshάκι και πάω στο SE μου και προσπαθώ να βρω που αποθήκευσα το φάκελο που κατέβασα. Και πάμε εδώ πέρα και πατάω εδώ πέρα που λέει Shapefile.
και το κάνω εισαγωγή και μπήκε και το shapefile στο καινούργιο layer μου. Τώρα, όπως βλέπετε, δεν φαίνονται καλά επειδή είναι μικρά σε μέγεθος, οπότε πατάμε δεξί κλικ Properties, πάμε στο Symbology, πάμε εδώ στο Symbol File και το μεγαλώνουμε και τώρα θα δείτε θα φαίνονται πιο καλά. Να, τώρα π.χ. τα μεγαλώσαμε και φαίνονται τα εκτροφία μας. Και πάμε να δούμε το Attribute Table. Βλέπετε εδώ πέρα ότι εδώ τα γράφει στα λαμπουρνέζικα και αυτό συμβαίνει γιατί δεν έχω βάλει τη σωστή γλώσσα κωδικοποίησης. Οπότε για να δούμε τη σωστή γλώσσα κωδικοποίησης, πατάμε εδώ πέρα κλείσιμο, πατάμε εδώ πέρα δεξί κλικ και Properties και πάμε στο Information. Και εδώ βλέπουμε τα πάντα, δηλαδή πότε το κατέβασα, το φάκελό μου, βλέπουμε εδώ ότι είναι shapefile και το encoding έγινε στο ISO 8559-1. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι π.χ. άμα βάλω εγώ αυτό το source θα είναι πάντα σωστό. Μερικές φορές δεν τα δείχνει. Οπότε πρέπει να κάνω πειράματα και να αλλάζω συνέχεια τη γλώσσα. Οπότε για να αλλάξω τη γλώσσα, που εδώ μου δίνει ότι είναι το 8559-1 ISO, πάω εδώ στο source και βλέπουμε ότι εγώ έχω αυτή τη γλώσσα και δεν μου τη δείχνει. Οπότε θα πρέπει να βρω μια άλλη γλώσσα. Λογικά είναι το Greek. Και πάμε να βρούμε το Greek. Όπως βλέπετε έχει πάρα πολλές γλώσσες. Να το Greek. Και πατάω Apply και OK. Και ελπίζω τώρα να έχει αλλάξει. Ναι. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα άλλαξε. Και βλέπουμε καθαρά πλέον το attribute table τι θέλει να μας πει. Δηλαδή βλέπουμε καθαρά τα δεδομένα που έχουν εισάγει. Τώρα, μερικά πραγματάκια που ξέχασα να σας πω στο προηγούμενο μάθημα είναι όσον αφορά την αποθήκευση των αρχείων στο φάκελο. Πείτε ότι εγώ τώρα θέλω να βρω τις συντεταγμένες από αυτά τα πράγματα όπως κάναμε στο προηγούμενο μάθημα. Δημιουργώ ένα φάκελο στο SEMU. Π.χ. θα το κάνουμε εδώ πέρα που κάναμε χθες το τεστ, γιατί θα σας τα βγάζει έτσι τα αρχεία. Οπότε εγώ δημιουργώ ένα φάκελο, δημιουργία φάκελος και γράφω points. Το ανοίγω και γράφω ξανά ένα φάκελο points. Τώρα ό,τι αποθηκεύω στο συγκεκριμένο layer που θα κάνουμε τώρα θα αποθηκεύεται εδώ στο points και θα σας έχει εδώ πέρα το δικό του shapefile και μόνο τις δικές του πληροφορίες. Δεν θα τα έχει έτσι εδώ πέρα για να μην μπερδευόμαστε, να είναι το πιο τακτοποιημένα. Πάμε να το δούμε και στην πράξη. Όπως είπαμε χθες, για να κάνουμε ένα δικό μας layer, πάμε create layer, new shapefile layer, δίνουμε το όνομα points ή συντεταγμένες και πάμε εδώ και πάμε στο σε μας, στο test, στο points, ανοίγουμε ξανά το points και πατάμε αποθήκευση. Και τώρα ό,τι κάνουμε θα αποθηκεύεται εκεί πέρα αυτόνομα και μετά θα κάνουμε και για τα άλλα. Δηλαδή, αν θέλαμε να κάνουμε κάποιες γραμμές ή κάποια πολύγωνα, θα κάνουμε ξεχωριστό φάκελο για το κάθε ένα και θα το αποθηκεύουμε ξεχωριστά στο δικό του φάκελο για να έχουμε πιο τακτοποιημένα τα πράγματά μας. Οπότε κάνω και το βάλω και εδώ πέρα Greek
Greek Geometry Type Point, όπως είπαμε, τις συντεταγμένες μας και πατάω OK. Γενικά υπάρχουν διάφοροι τρόποι να βρίσκεις συντεταγμένες γραμμές και τέτοια. Θα σας τα δείξω σε επόμενα βίντεο. Δηλαδή υπάρχουν νομίζω τουλάχιστον 3 τρόποι να βρεις, διαφορετικοί τρόποι να βρεις τις συντεταγμένες ή την απόσταση των γραμμών ή την περίμετρο και αυτά. Εγώ γι' αυτό π.χ. εδώ πέρα δεν βάζω new field και το έχω μόνο το by default αυτό που μου έχει το ID. Οπότε πατάω OK και πατάω εδώ, ξεκινάει η επεξεργασία μου και κάνω zoom. Και εγώ θέλω να μάθω τις συντεταγμένες από αυτά εδώ πέρα. Πάμε ακόμα ένα, μην τα κάνω όλα, γιατί τώρα είναι απλά μια περίληψη αυτό που θέλω να σας δείξω. Πατάμε, επίσης άμα κάτι πάει λάθος, εδώ π.χ. άμα θέλω πιάνω τα σημεία μου και, και τα διαγράφω. Εδώ πέρα τα επεξεργάζομαι. Δηλαδή το μετακινώ και τέτοια το πάω που θέλω εγώ. Σε περίπτωση που έχω κάνει κάποιο λάθος, να ξέρετε. Από εδώ πέρα τα διαγράφω και από εδώ πέρα τα μετακινώ και τα κάνω γενικά edit. Οπότε το κλείνουμε αυτό, πατάμε εδώ πέρα save και όπως είπαμε εγώ τώρα πήρα 4 τυχαία εκτροφία και θέλω να μάθω τις συντεταγμένες τους. Πατάω εδώ δεξί κλικ, όπως είπαμε calculate geometry, υπήρχε ένας άλλος τρόπος είναι αυτό που κάνει κατευθείαν calculate το χ και το ψ και πατάω OK και στο φάκελο μπήκαν οι συντεταγμένες. Σε άλλο μάθημα θα σας δείξω πώς αυτά τα δύο μπορείτε να τα βάλετε κατευθείαν, να τα κάνετε merge σε αυτό το attribute table για να τα έχετε όλα πιο τακτοποιημένα. Και τώρα εμένα τα δεδομένα μου αποθηκεύτηκαν όμορφα στο φάκελο που δημιούργησα πριν. Και για να πάμε κιόλας να το δούμε, άμα πάω εδώ πέρα στο points, βλέπετε είναι εδώ όμορφα τακτοποιημένα ότι βάζω μόνο για το φάκελο points. Π.χ. αν ήθελα να κάνω π.χ. γραμμές, θα έκανα εδώ πέρα καινούργια φάκελο, δημιουργία, απόσταση. Εδώ πέρα ξανά απόσταση, φάκελο. Και πατάω εδώ πέρα χ, πατάω εδώ ένα refreshάκι και θέλουμε εμείς να μάθουμε την απόσταση από το α σημείο στο β σημείο. Όπως είπαμε, κάνω ένα καινούριο layer, create layer, new shapefile layer, απόσταση και το αποθηκεύω στο υπολογιστή, στο οπτικό δίσκο σε, test, points, απόσταση και το αποθηκεύω μέσα εδώ. Geometry type lines, τις συντεταγμένες μου και πατάω OK. Και τώρα παίρνω εδώ πέρα το απόσταση και θέλω να μάθω, ενεργοποιώ το OSNAP. Μετά και επίσης αυτό ξέχασα να σας δείξω πώς να ενεργοποιείτε το OSNAP, γιατί δεν το έχει by default όταν κατεβάσει το σύστημα. Και θέλω την α με τη β απόσταση. Κλείνω με δεξί κλικ, πατάω ID 1 και θέλω και από εδώ, κλείνω, πατάω ID 2 και θέλω και από εδώ, πατάω ID 3. Μόλις το κάνω αυτό, πατάω save και πηγαίνω εδώ, δεξί κλικ, calculate geometry, length, τις συντεταγμένες μου και πατάω OK. Και όπως βλέπετε, αποθήκευση και βλέπω εδώ τις αποστάσεις σε μέτρα από τα σημεία ενδιαφέροντος μου. Πατάω εδώ πέρα κλείσιμο και πάω στο φάκελό μου, στο test,
points στο απόσταση και εδώ βλέπετε ότι μπήκαν όλα τακτοποιημένα. Π.χ. άμα ήθελα και κάτι άλλο που να έχει σχέση με την απόσταση, θα έκανα εδώ πέρα ένα καινούριο φάκελο και θα τα ξαναποθήκευα μέσα για να τα έχω όλα όμορφο και τακτοποιημένα. Λοιπόν, τώρα θα ήθελα να σας δείξω. Εδώ πέρα, όπως βλέπετε, εγώ έχω διάφορα πράγματα. Σε εσάς μπορεί να μην τα έχει όλα. Για να βάζω πράγματα, π.χ. όπως το Osnap, που είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο, απλά το μόνο που έχω να κάνω είναι να πατήσω εδώ πέρα δεξί κλικ και με βγάζει το panel. Και εδώ πέρα έχει ό,τι ο καθένας θέλει να ενεργοποιήσει. Εγώ έχω για μένα αυτά που με ενδιαφέρουν και σου έχει εδώ διάφορα toolbars για vector, για το snap. Το snap, δηλαδή αυτό που μου μαγνητίζει για να πιάνω εύκολα τα σημεία μου, είναι αυτό εδώ πέρα. Δηλαδή τώρα εγώ άμα το ξετσεκάρω, έφυγε. Άμα πατήσω δεξί κλικ και το ξανατσεκάρω, ξαναμπήκε. Αυτό ήταν το μάθημα για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ.